Γεια σας φίλοι μου, σήμερα σας δείξω ένα βίντεο πώς να καθαρίσουν τον αερογράφο σύντομα, πολύ γρήγορα και να είναι έτοιμος για την επόμενη φορά που θα βάψουμε ξανά χωρίς να τον λύνουμε. Γιατί δεν χρειάζεται για να τον λύνουμε, του βγάζουμε τα μπέκια, του βγάζουμε τις κορώνες όλα αυτά. Εντάξει, πάμε να δούμε το βίντεο. Έχουμε εδώ πέρα χρώμα μαύρο στον αερογράφο, το οποίο το βλέπετε σε κάζο εδώ πέρα και πάμε τώρα να δείξουμε πώς θα το καθαρίσουμε. Αδειάζουμε το χρώμα το οποίο έχει περισσέψει, το αδειάζουμε μέσα στο μπολάκι μας. Μετά παίρνουμε λίγο χαρτί, καθαρίζουμε τα πολλά. Εντάξει. Και πάμε τώρα να δείξουμε τη διαδικασία καθαρισμού. Θα χρειαστούμε ένα πινέλο, ασετόν χρωματοπολίου για τους αερογράφους που έχουν μόνο τους Ιαπωνέζικους που δεν έχουν λάστιχα, όπως είναι η Olympus, όπως είναι η Vata. Εντάξει, και πάμε. Ανοίγουμε το εξαρισμό μας. Βάζουμε διαλυτικό και αρχίζουμε το πινέλο, ψεκάζουμε, καθαρίζουμε κυκλικά όλο μας το κύπελο. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να στομώνουμε μπροστά και να κάνουμε τις μπουρμπουλήθρες μπρος πίσω για να καθαρίζει όλο το σώμα του αερογράφου μπροστά. Και αφού ψεκάσουμε αυτό, το λίγο ασετόν που έχουμε βάλει μέσα, ξαναπροσθέτουμε πάλι ασετόν, λύνουμε από πίσω τον αερογράφο, λύνουμε τη βίδα ελαφριά και τώρα ψεκάζουμε και κάνουμε, βλέπετε το που βγαίνει χρώμα στο κύπελο. Κάνουμε με περιστροφικές κινήσεις και μπρος πίσω, καθαρίζουμε τη βελόνα και την κορώνα μπροστά της βελόνας. Και εδώ πέρα μπορούμε να αφήσουμε λίγο τον αερογράφο. Και ας είναι η βελόνα πιο πίσω. Βλέπετε η βελόνα είναι πιο πίσω, δεν χρειάζεται να μην βγει εντελώς από πίσω. Εντάξει. Και κάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα. Το ψεκάζουμε, πάλι το ίδιο πράγμα, μέχρι να τελειώσει το διαλυτικό, τελείωσε. Αυτό ήτανε, βάζουμε τη βελόνα μας ξανανοικά, τη βγάζουμε έξω αν θέλουμε κιόλας, την καθαρίζουμε και εντελώς, βλέπετε δεν έχει υπολείμματα καθόλου, καθάρισε. Την ξανατοποθετούμε, σφίγγουμε τη βίδα μας, ψεκάζουμε για τίποτα υπολείμματα και είναι έτοιμος, πεντακάθαρος. Αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε και το εξής, να βάλουμε λίγο ακόμα διαλυτικό, να πάρουμε το πινελάκι μας, να πάρουμε λίγο αυτό, τραβάμε πίσω τη βελόνα χωρίς να πατάμε αέρα και καθαρίζουμε μπροστά το κάλυμα. Έτσι καθαρίσαμε και το κάλυμα. Αυτό ήτανε. Τελειώσαμε. Τον αερογράφο το βλέπετε. Είναι πεντακάθαρος για την επόμενη φορά. Χωρίς να το λύσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ετοιμάσουμε και άλλο βίντεο. Ό,τι άλλο είναι για το μοντελισμό.